σε όλες τις περιοδίες και στην Κρήτη ακόμα. Αυτό πρώτη φορά συμβαίνει, η αλήθεια είναι. Να είστε καλά. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθαμε. Καλώς ήρθατε, καλώς μας βρήκατε. Δεύτερη συνεχή χρονιά εδώ στο πανέμορφο μέρος στο Ρέμα, εδώ στην Τράμα. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε λίγο νικήσει την περιοχή. Μόνο 2 φορές στα 20 χρόνια πορείας που έχουμε είναι απαράδεκτο. Είμαστε βεβαίως εμείς απαραδεκτοί. Επιβλαθόμεθα για άλλη φορά πιο τακτικά να ερχόμαστε εδώ, να γνωριζόμαστε καλύτερα. Να σας καλωσορίσουμε για άλλη μια φορά, να ευχηθούμε καλό ξημέρωμα, καλή βραδιά σε όλους εσάς. Καλές γιορτές να περάσετε μαζί με τις οικογένειές σας, πάντα με υγεία να ανταμώνουμε και πάντα να βλέπω χαμογελαστά πρόσωπα και αισιόδοξα. Αισιοδοξίες πάνω απ' όλα και πάνω απ' όλα να χαμογελάμε. Χωρίς την υγεία και χωρίς την εσωτερική γαλήνη του ανθρώπου, τίποτα δεν πάει καλά. Αντιπροσωπεύουμε ένα είδος πολυτελείας πλέον όπως έχει γίνει σήμερα, μας η διασκέδαση. Σημαντικό πράγμα, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε και απόψε με τους συνεργάτες μου εδώ να περάσουμε καλά, πανέμορφα. Για μας η μουσική δεν έχει σύνορα, έχει καλή διάθεση μόνο. Βεβαίως θα παίξουμε από όλα τα είδη της μουσικής. Ό,τι μπορούμε γιατί γνωρίζουμε καλύτερα θα κάνουμε. Ό,τι θέλετε θα μας το λέτε, αν το γνωρίζουμε θα το εκτελούμε είτε στα 2 μέτρα, είτε στα 3 μέτρα, είτε ξεπαφής, θα δείξει. Έχω λόγο που το λέω. Λοιπόν, καλό ξημέρωμα και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Ρέμα, το κέντρο διασκεδάσεως για τη φιλοξενία. Να σας παρουσιάσω τους εκλεκτούς συνεργάτες μου και που απόψε θα πλαισιώσουν τη βραδιά αυτή. Είναι ο Παναγιώτης ο Μαρακάκης στο Λαότο και στα τράμς αργότερα. Είναι ο Βλάχος ο Γιώργος στην κιθάρα ηλεκτρική. Τραγουδάει κιόλας, αλλά στο μπάνιο δεν να κάνει. Και ο Καλούδης ο Γιάννης, ο πιο μεγάλος σε ηλικία και σε χρόνια μαζί μου, στα πλήκτρα και στο μικρόφωνο αργότερα. Πάμε να δούμε σαμπονάδες τις λέμε, για να μην μας παρεξηγούν οι υπόλοιποι που δεν πίνουν. Φιλικά μας, χαλαρά για αρχή και θα έχουμε στη συνέχεια. Θα τραγουδήσουμε μερικά τραγούδια, θα κόψουμε λίγο το πρώτο πρόγραμμα το ακουστικό, γιατί βλέπω είσαι έτοιμοι για χορό απόψε. Έτσι, μερικά τραγούδια να μπούμε λίγο στο κλίμα, αγαπημένα γνωστά τραγούδια και συνεχίζουμε. Βλάχο, έφυγες!